Χαίρετε σε όσους χαιρετώ μάλλον όσους θέλουν να ποντάρουν κάτι το Σαββατοκύριακο και ψάχνουν κάποιες εκτιμήσεις και κάποιες ιδέες στοιχηματικές. Χθες πήγαμε καλά, δεν πληρωθήκαμε όμως. Στο Θέλτα ΠΑΟΚ ήθελα ακόμα ένα γκολ. Το είχα over 1,5. Πιάσαμε Φενέρμπαχτσε, πιάσαμε τη Δετάρτη και του Champions League τα παιχνίδια, τη Real. Την προηγούμενη Κυριακή για ένα γκολ της Σανζέ είχα 5 στα 6 και συνολικά 7 στα 9. Είπαμε ότι αν προτείνουμε 8, 9, 10 αγώνες δεν τους παίζουμε όλους, θα κάνουμε επιλογή. Τετράδες, πεντάδες, ανάλογα και με την απόδοση. Λοιπόν, πάμε για τα αυριανά. Για αύριο έχω κάποια αγγλικά που τα τσέκαρα ως προς τις επιθέσεις, τις έδρες των ομάδων κλπ. Η Κόλτσεστερ μου γέμισε το μάτι στο άσο χ και over 1,5. Η Κόλτσεστερ γενικά έχει καλή έδρα και στα τελευταία 5 παιχνίδια έχει 4 νίκες. Άσο χ και over 1,5, 1,72 είναι καλό νομίζω. Πάμε στο δεύτερο, είναι η Lincoln από την πρώτη Αγγλίας, με την Blackpool παίζει. Η Lincoln είναι δεύτερη και πάει full για άνοδο. Έχει και απόσταση ασφαλείας από τον τρίτο. Λογικά μαζί με την Cardiff θα ανέβουν. Παίζει με την Blackpool, που η Blackpool εκτός έδρας είναι πρώτη τελευταία σε κερδισμένους βαθμούς. Χαμηλός ο άσος, εντάξει, θα βάλω over 1,5 γηπεδούχου, 1,57. Lincoln Blackpool, over 1,5 γηπεδούχου στο 1,57. Και τελευταίο από Αγγλία, Barnet Chesterfield. Η Barnet και η Chesterfield γενικά σκοράρουν, και η μια εντός έδρας και η άλλη εκτός έδρας. Νομίζω goal θα είναι καλό, 1,60. Τώρα από εκεί πέρα έχουμε το derby της Γερμανίας, Dortmund Bayern. Νομίζω η Bayern είναι δύσκολο το πάρει το παιχνίδι. Για μένα εύκολα. Η Dortmund αποκλείστηκε από το 2-0 με την Αταλάντα, έχασε 4-1 στην Ιταλία και μάλιστα με τρόπο αναπάντεχο, με πέναλτι βλακώδες στο 95. Οπότε και κούραση έχει και απογοήτευση από τον αποκλεισμό έχει. Η Bayern είναι ξεκούραστη, είναι τρένο μέσα έξω. Οπότε Bayern διπλό και over 1,5. Εγώ που είμαι πιο συντηρητικός θα παίξω απλά over 1,5 φιλοξενούμενο. Να βάλει 2 γκολ η Bayern και πληρωνόμαστε. 1,35 δωράκι. Όπως και επίσης η Μπαρτσελώνα από τα μικρά, Μπαρτσελώνα Villarreal, θα σκοράρει 2 φορές η Μπαρτσελώνα σίγουρα. Over 1,5 γηπεδούχου στο 1,21 θα βγει. Ίσα ανεβάζουμε λίγο την απόδοση. Τώρα σκέφτομαι και τη Σενγκάλεν. Σενγκάλεν με τη Winterthur. Η Winterthur είναι τελευταία, θα προβιβαστεί. Έπαιζε και μεσοβδόματα με την Τουν, έφαγε 0-3. Η Σενγκάλεν στην έδρα της είναι καλή. Η Τουν είναι πρώτη με διαφορά, η Σενγκάλεν είναι δεύτερη. Λογικά δεν την προλαβαίνει για πρωτάθλημα, αλλά η δεύτερη θέση είναι πολύ καλή. Νομίζω βγάζει σε καλή θέση στο Europa στην Ελβετία. Τέλος πάντων, παίζει δεύτερη με την τελευταία. Άσο και over 1,5 Σενγκάλεν. Και επίσης για αύριο καλό είναι και να σκοράρει Sint-Truiden, αν και είναι μικρό το ποσοστό. Adverb Sint-Truiden, να σκοράρει η φιλοξενούμενη. Η Sint-Truiden είναι στη δεύτερη θέση. Πρώτη είναι η Union στο Βέλγιο, δεύτερη Sint-Truiden και τρίτη Club Brugge. Η Sint-Truiden μπήκε ανάμεσα, σφίνα. Εκτός έδρας έχει περισσότερα γκολ από ό,τι στην έδρα της. Άρα γιατί να μην σκοράρει και με την Adverb, θα σκοράρει. Αυτά για το Σάββατο. Τώρα για την Κυριακή θα τα ξαναπούμε, γιατί έχουμε αρκετά παιχνίδια. Με μια πρώτη ματιά είδα για τη Βασιλεία, η οποία παίζει μέσα στην έδρα της Λοζάνης. Η Λοζάνη αποκλείστηκε χθες από το Conference League και αυτή αναπάντεχα ήταν θύμα έκπληξης. Την απέκλεισε η Sigma Olomouc, μια ομάδα όχι τόσο γνωστή στο ευρύ κοινό, και μάλιστα από ό,τι έμαθα η Λοζάνη της ακυρώθηκε γκολ στο 95 από το VAR.
θα προκρίνονταν. Άρα ψυχρολουσία και κούραση και απογοήτευση. Τώρα η Βασιλεία, Λοζάνη Βασιλεία είναι το παιχνίδι. Η Βασιλεία εκ πρώτης όψεως το έβλεπα Χ2, διπλό, over 1,5 κλπ. Βλέπω όμως τη Βασιλεία τα τελευταία δύο παιχνίδια δεν πάει καλά. Έχει 2 ήττες, μάλιστα στη μία έφαγε 4 από τη Λουκέρνη. Οπότε λίγο φρενάρω με τη Βασιλεία. Η Ξαμάξ με τη Βίλη είναι στη Β' Ελβετίας για γκολ. Η Σασουόλο με την Αταλάντα, η Σασουόλο λογικά θα σκοράρει ή και στο άσο Χ. Η Αταλάντα έκανε υπερπροσπάθεια, έβαλε 4 στην Ντόρτμουντ, θα είναι κουρασμένη. Η Μίντιλαντ επίσης στην Δανία πάει τρένο για over 1,5 γηπεδούχου. Ο ΠΑΟΚ είναι για over 1,5 γηπεδούχου. Τώρα στο Παναθηναϊκός Άρης, αν ο Άρης ήταν λίγο καλύτερος φέτος, θα πήγαινε ακόμα και στο Χ2. Αλλά ο Άρης δεν με πείθει. Στον Άρη μπορούμε να κρατήσουμε μόνο να κερδίσει 3-4 κόρνερ, θα έχει καλή απόδοση αυτό. Και να παίξουμε λίγο με τις κάρτες. Δεν βλέπω κάτι άλλο στον Άρη. Και νομίζω ευκαιρία είναι και Ρώμα Γιουβέντους. Η Γιουβέντους με τη Γαλατά Σαράι πήγε να το γυρίσει από το 5-2 που είχαν στην Τουρκία. 1-0 παίρνει κόκκινη με 10 παίχτες, κάνει 3-0, που αυτό είναι πολύ δύσκολο με 10 παίχτες να βάλεις 2 γκολ. Το πήγε στην παράταση με 10 παίχτες και αποκλείστηκε από τη Γαλατά Σαράι. Η Γαλατά σκόραρε και την απέκλεισε. Άρα Γιουβέντους πολύ κόπωση και απογοήτευσε από τον αποκλεισμό. Ρώμα Γιουβέντους, πάμε προς τον άσο. Θα τα ξαναδούμε όμως. Καλή επιτυχία σε ό,τι επιλέξετε. Αυτές ήταν οι προτάσεις μου.